Καλησπέρα παιδιά, Δημητροκεφτάκη εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft ένα νέο κόσμο γιατί με τον άλλον έγινε μια μπουρδα. Έχω καιρό να ανεβάσω βίντεο και ήταν επειδή είχα κάποια θέματα με το σχολείο και οπότε θα ανεβάζω όποτε έχω χρόνο και όποτε δεν έχω θέματα. Ας ξεκινήσουμε γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Το έχω βάλει σε hard. Τέλεια. Ωραία. Φτιάξουμε τώρα ένα pickaxe. Ναι, οκ. Τι έκανα τώρα ρε φίλε. Τέλεια. Δεν θα το πάρουμε το crafting ακόμα. Θα το χρειαστούμε σε λίγο. Ωραία, θα πάρουμε το stone. Τέλεια. Θα μαζέψουμε αρκετό ώστε να φτιάξουμε ένα φούρνο, ένα pickaxe, ένα axe, ένα σπαθί και ένα φτιάρι. Δεν ξέρω αν φτάνουν αυτά, νομίζω αυτά φτάνουν. Ωραία, πρέπει να φτιάξω όλα 4 stick. Ωραία. Τέλεια. Θα βάλουμε αυτό. Τέλεια. Κάνουμε αυτό. Τέλεια. Κάνουμε και αυτό. Ξέχασα να βάλουμε αυτό. Αυτό είναι καινούριο πράγμα που βρήκα παίζοντας έναν δικό μου κόσμο και τρόμαξα γιατί νόμιζα ήταν ζόμπι ενώ μετά σκέφτηκα ότι ήταν μέρα. Έλα εδώ μωρέ, χαζοκοτόπουλο. Δεν θα σου κάνω κακό, θα σκοτώσω απλώς. Ωραία, είμαστε πιστεύω σε καλό μέρος. Πάρουμε λίγο ξύλο, πάρουμε και crafting table, πάρουμε και άλλο λίγο ξύλο γιατί πιστεύω θα το χρειαστούμε. Επίσης θέλω να ζητήσω συγγνώμη που είναι στραβά η εικόνα. Έκανα πάρα πολλά πράγματα για να τη φτιάξω, τελικά δεν τα κατάφερα όμως, οπότε καλά, δεν πιστεύω βέβαια να σας πειράζει τόσο πολύ, απλώς δεν θα έχει καλή εικόνα, το βίντεο θα είναι στα αγωγή. Αλλά μπορεί να μην το βλέπετε κιόλας. Τέλος πάντων, δεν θέλουμε να επικεντρωθούμε σε αυτό. Πάμε λίγο απέναντι. Ναι, πάμε λίγο απέναντι. Να πάρουμε λίγο coal που είδα μπόλικο. Πάμε λίγο από τη θάλασσα τώρα. Ένα pickaxe. Ωραία, θα μαζέψουμε αυτό το coal. Δεν θα μαζέψουμε πάρα πολύ, θα μαζέψουμε καμιά 10 και κάτι. Γιατί έτσι και αλλιώς από το δεύτερο επεισόδιο θα έχουμε και τέτοιο, θα είμαστε σε σπηλιά ή σε strip mining, σε σπίτι, οπότε ωραία φίλοι, θα πάμε να το ξερευνήσουμε αυτό και το μέρος. Ωραία, αγελάδες, σωθήκαμε. Ελάτε εδώ. Τις θέλουμε γιατί ακόμα δεν έχουμε βρει σχεδόν καθόλου φαγητό, αν το προσέξατε. Ωραία και ένα πρόβατο. Με 3 μαλλιά μπορούμε να φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Έχουμε μόνο 2 πρόβατα. Ωραία, μια χαρά. Ένα εδώ προβατάκι. Εκεί που δεν είχαμε φαγητό στο τέλος θα πλουτίσουμε. Θα τρώμε σαν βασιλιάδες.
Αλλά αυτό είναι σίγουρο από το τρίτο επεισόδιο και μετά. Μάλλον θα είμαστε πλούσιοι ουσιαστικά στο Minecraft. Επίσης δεν ξέρω αν σας πειράζει που όταν τρέχω φαίνεται το skin μου πάνω αριστερά στην οθόνη. Δεν πιστεύω να σας πειράζει τόσο πολύ. Λοιπόν, πρέπει πάμε να βρούμε ένα χωριό που θα έχει εκεί πέρα. Κάτσε να βάλουμε λίγο εδώ πέρα το φούρνο ώστε να ψήσουμε τα μπριζολίδια μας. Μοσχαρίσιο μπριζολάκι έτσι με την πρώτη. Θα πάρουμε λίγο, δεν θα πάρουμε πολύ, θα τα πάρουμε όλα μάλλον. Δεν θα χαλάσουμε άλλο κόλλ. Πάρουμε όλα τα τέτοια, όλα τα μπριζολίδια μας και θα πάμε για την εξερεύνηση, γιατί όπως είπα δεν έχουμε πολύ χρόνο και το ξέρετε κι εσείς. Είμαστε στα 6 λεπτά και κάτι έχουμε ακόμα 7 λεπτά. Αν δεν κάνω λάθος έχουμε 7 λεπτά ακόμα. Όχι, 8 λεπτά. Ωραία, τέλεια, θα πάρουμε και το φούρνο μας. Θα φάμε λίγο. Τέλεια, τώρα μπορούμε και να τρέξουμε πάλι. Σπαστικό που είναι. Το Minecraft μπορεί να γίνει και το πιο σπαστικό παιχνίδι στον κόσμο. Α, ωραία, προβατάκι. Άρα τώρα μπορούμε να φτιάξουμε και κρεβάτι. Για όσους δεν το ξέρετε, γίνεται να φτιάξει κρεβάτι και με 3 διαφορετικά χρώματα μαλλιών προβάτων. Π.χ. μπορεί να είναι ένα πρόβατο μαύρο, ένα πρόβατο άσπρο και ένα πρόβατο γκρι. Μπορεί να είναι και 3 διαφορετικά, μπορεί να είναι 2, μπορεί να είναι 1 και μπορεί να μην είναι και κανένα. Λογικό, εντάξει. Πήραμε και λίγο ακάσια γιατί το θεωρώ πολύ όμορφο. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό, ελπίζω να μην ήταν creeper. Αν ήταν creeper απλώς τρέξαμε. Αν το ακούσατε, μπορεί να μην το ακούσατε καν. Αν δεν ακούστηκε, απλώς πείτε με χαζό. Ακούω φωνές. Ωραία φίλε, τι σύνδει είναι αυτό. Έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Οκ, είναι sand. Πώς... Μα είναι sand. Γιατί δεν πέφτει. Οκ, είχε μπαγκάρει. Λοιπόν, παιδιά. Ναι, όχι, πάρε λίγο να πάσω μια σπηλιά. Αυτό εδώ, όλο αυτό το πράγμα, το ωραίο που βλέπετε μπροστά σας, είναι clay. Gold είναι αυτό. Τι φάση, έχει gold έξω. Καλά, δεν μας χαλάει καθόλου όμως. Θα το βάλω στη θέση του dirt. Shit, πάμε να το πάρω. Α, δεν έχω iron pickaxe. Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω τι πράγματα έχει αυτό το πράγμα. Αυτό το τέλειο πράγμα, πραγματικά είναι τέλειο. Είναι πανέμορφο για μένα. Είναι κόκκινη άμμος. Αυτό παίζει να είναι και το πιο ωραίο πράγμα του Minecraft. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι clay αυτό.
νομίζω. Hardened clay, ναι. Είναι clay. Έχει και νησιά εδώ πέρα. Δεν έχουμε φτιάξει το κρεβάτι μας. Μισό λεπτό να φτιάξουμε το κρεβατάκι μας να κοιμηθούμε. Ωραία. 1, 2. Να αυτό που σας έλεγα, black και άσπρο. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Γιατί θα μου πείτε τώρα, τα τέτοια το κρεβάτι θα πρέπει να έχει και μαύρο. Δεν το κάνω νομίζω εγώ. Είναι ωραίο μπάλια μου γενικά. Έχει πολύ κλέι. Να πάρουμε λίγο, γιατί όχι, μπορεί να μας χρειαστεί. Μπορεί να κάνουμε το σπίτι μας κάπως από κλέι. Π.χ. μπορούμε να βάλουμε το πάτωμα, κλέι. Το κλέι όμως γενικώς μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, γιατί είναι πάρα πολύ όμορφο μπλοκ. Αυτό είναι coarse dirt ή dirt. Coarse dirt είναι. Οκ, είναι η πρώτη φορά που βλέπω coarse dirt στο Minecraft, που δεν το έχω φτιάξει εγώ. Πολλές εκπλήξεις. Το gold έξω, το coarse dirt, όλο αυτό το biome. Πάρα πολλά πράγματα και πολύ ωραία πράγματα κιόλας. Να προχωρήσουμε λίγο, έτσι σε λίγο θα πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Οκ, από εδώ δεν πάει. Από εδώ πάει. Ωραία. Περάσουμε από εδώ πέρα. Ωραία φίλε. Ναι, τέτοιο. Εδώ για όσους δεν ξέρουν είναι πηγάδι από village. Γίνεται συχνά αυτό. Βάζουν και καλά αυτό, θέλουν να δείξουν ότι οι villagers έρχονται και πάνε να φτιάξουν. Τι είναι αυτό? Mineshaft ρε φίλε. Υπάρχουν μια αράχνη. Τρέχουμε. Είναι πίσω μου. Σταμάτησε την πόρτα. Πώς βρήκαμε Mineshaft έξω? Τι πράγματα κρύβει αυτό εδώ? Λοιπόν παιδιά, επειδή έχουμε βρει πάρα πολύ ένας creeper που κάνει βόλτες, όλοι πόσα πράγματα. Κοιτάξτε πόσα torches μου έδωσε. Τύχη. Πάρουμε λίγο αυτά. Να κάνουμε και φάρμες. Τέλεια, το chest δεν θα το πάρουμε, εντάξει. Θα έρθουμε κλέφτες. Λοιπόν, θα κάτσουμε εδώ και θα κλείσω το βίντεο, ώστε την επόμενη φορά να πάμε να εξερευνήσουμε το Mineshaft. Οπότε κλείνουμε εδώ το βίντεο, τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Γεια σας!